Δούμε τι από αυτά είναι μύθος και τι είναι πραγματικότητα. Πρώτη φάση. Εδώ είναι περικλείσει το 1 λεπτό κατά την παλιά του Όσκαρ για τον Derbyshire. Αν υπάρχει offside στην αρχή της φάσης. Να είναι, με πολλή δυσκολία βέβαια, να είναι λίγο πιο μπροστά ο παίκτης του Ολυμπιακού. Η ευθεία, επαναλαμβάνω, υπέρ του επιτιθέμενο και η αμφιβολία επίσης υπέρ του επιτιθέμενο. Επιμένουμε σε αυτό. 13ο λεπτό, ένα τάκλινγκ του Αραούχο σε Λουαλούα. Κίτρινη κάρτα τον Τριτσόνι, σωστά. Για να δούμε τη φάση σιγά σιγά, να δούμε αν πράγματι βρίσκει και αν κάνει φάουλ, αν κάνει επικίνδυνο παιχνίδι για να δεχτεί την κίτρινη κάρτα το παίκτη της ΑΕΚ, το οποίο δεν κάνει. Γιατί επαναλαμβάνω, αν υπάρχει επικίνδυνο παιχνίδι, τότε θα δεχτεί την κίτρινη κάρτα. Δεν υπάρχει σε αυτή τη φάση τουλάχιστον κίτρινη κάρτα για τον παίκτη της ΑΕΚ. Εδώ είναι η φάση του πέναλτι υπέρ της ΑΕΚ. Ανατρέπεται ο καφές από τον Ζεβλάκοφ. Μια δύσκολη φάση, μια πάρα πολύ δύσκολη φάση. Θα πρέπει να τη δούμε πολύ προσεκτικά με την πρώτη ματιά. Όλοι λέμε ότι δεν υπάρχει τίποτε, μόνος του πέφτει ο παίκτης της ΑΕΚ. Εάν όμως σιγά σιγά δούμε από τις λήψεις τις οποίες έχουμε, τι ακριβώς κάνει ο αμυντικός παίκτης του Ολυμπιακού και προς τιμήν το αποδέχεται την απόφαση του διαιτητή. Ναι, αυτό δούμε... μπορεί να παίξει ρόλο και αυτό ότι με μια στοικότητα δέχεται ο Ζεβλάκοφ. Βρίσκει, το έχουμε παγώσει και ευχαριστώ τον Κώστα τον Καψιμάλη που είχε την επιμέλεια των φάσεων. Βρίσκει καθαρά με το γόνατό του το πόδι του καφέ και υπάρχει παράβαση την οποία αργεί βέβαια, αλλά τη βρίσκει σωστά ο διαιτητής στο στόχο της. Εδώ έχουμε πάλι μια επανάληψη της ίδιας φάσης με Αραούχο και Λουαλούα. Εδώ γλιτώνει ο παίκτης της ΑΕΚ την κίτρινη κάρτα, την οποία έπρεπε να δεχτεί και θα του στοίχιζε την έξοδο από το παιχνίδι. Εδώ όμως οι προηγούμενοι είπαμε ότι ήταν άδικοι. Μπορεί να έκανε και λίγο συμψηφισμό. Μάλλον, δηλαδή. Λέω εγώ. Μαρκάρισμα του Αβραάμ Παπαδόπουλου στο Σκόκο, υπάρχει πέναλτι. Θα πρέπει να προσέξουμε τον αγώνα του παίκτη του Ολυμπιακού. Πού βρίσκει τον αντίπαλό του και με τι κίνηση τον βρίσκει στην καροτίδα, να το πούμε, να το καταλάβουν οι τηλεθεατές μας. Αυτό μεθερμινεύεται πέραν της κίτρινης κάρτας, οπωσδήποτε, μέσα στην περιοχή παράβαση του άρθρου 12, πέναλτι για την ομάδα της ΑΕΚ, υπέρ της δηλαδή. Εδώ, λεπτό 63ο offside στο Derbyshire από την κεφαλιά πάσα του Λουαλούα. Να δούμε και αυτή την φάση την οποία τώρα με παγωμένη εικόνα θα διαπιστώσουμε ότι η ίδια ευθεία, επαναλαμβάνω, είναι υπέρ του παίκτη του Ολυμπιακού. Δεν υπάρχει όπως τη βλέπουμε offside κατά τον βοηθό λάθος. Λοιπόν, εδώ προηγουμένως ο κύριος Γουλιώρης διερωτήθηκε σε ποιον καταλογίζεται το επιθετικό φάουλ πάνω στον Νικοπολίδη, επί τη βάση του οποίου δεν μετρά τον γκολ που βάζει ο... Θα δούμε τη φάση. Εμείς έχουμε πολλές λήψεις οι οποίες θα μας οδηγήσουν σε αντίθετη από τον διαιτητή απόφαση. Ξαναβλέπουμε πάλι να δούμε αν πράγματι παρεμποδίζεται ο παίκτης του Ολυμπιακού, ο οποίος προς στιγμή, όπως βλέπουμε στην οθόνη μας, ο νούμερο 24 της ΑΕΚ και ο συμπαίκτης του, ο Τσιμπούρ, αν δεν κάνω λάθος, το 10. Είναι ο Μανολάς και ο Τσιμπούρ. Έτσι, δεν βρίσκουν, δεν αγγίζουν, δεν δημιουργούν κάποιο πρόβλημα και ίσως ο διαιτητής από την θέση που βρίσκεται δεν μπορεί να δει αυτή την απόσταση η οποία όντως υπάρχει μεταξύ των δύο παικτών, δηλαδή μεταξύ του τερματοφύλακα του Νικοπολίδη και του Μανολά. Κάτι το οποίο εμείς διαπιστώνουμε από την οθόνη μας. Είναι λανθασμένη η απόφαση του διαιτητή. Ίσως από εκεί που ήταν, επαναλαμβάνω, δεν βλέπει με το ίδιο μάτι που βλέπουν οι πολλές κάμερες